Είναι δυστύχημα, είναι έγκλημα όταν ένας άνθρωπος χάνει τη ζωή του στον χώρο εργασίας? Και το λέω αυτό διότι υπάρχει και το θέμα της εργοδοτικής ασυδοσίας, υπάρχει και το μεγάλο θέμα της κρατικής συγκάλυψης ή αδιαφορίας. Στη χώρα μου, στην Ελλάδα, εργατικά ατυχήματα και θάνατοι στην εργασία αποτελούν πλέον μια μόνιμη σταθερά. 201 νεκροί για το 2025, 14 νεκροί πριν ολοκληρωθεί ο πρώτος μήνας του 2026. 5 νεκρές γυναίκες πριν από μερικές ημέρες στο εργοστάσιο Βιολάντα. Κανένας έλεγχος, κρατική συγκάλυψη. Αυτή τη στιγμή σε πολλά κράτη-μέλη αντιμετωπίζουμε υποκαταγραφή επαγγελματικών ασθενειών, κατηγορίες εργαζομένων όπως οι οικιακές εργαζόμενες που δεν καλύπτονται από την ισχύουσα οδηγία, ραγδαία αύξηση ψυχοκοινωνικών κινδύνων, αλγοριθμική διαχείριση και τεχνητή νοημοσύνη που εντείνουν την πίεση και την επιτήρηση και την εξάντληση, υποστελεχωμένες επιθεωρήσεις εργασίας, σαν το κράτος μέλος να το κάνει επίτηδες. Κανείς δεν ελέγχει κανέναν. Χρειαζόμαστε λοιπόν επέκταση προσωπικής εμβέλειας της νομοθεσίας για την υγεία και την ασφάλεια σε όλους τους εργαζομένους, περιλαμβανομένων και των πλατφορμών, νομοθετική δράση για τους ψυχοκοινωνικούς κινδύνους και μυοσκελετικές παθήσεις και κινδύνους από ακραία καιρικά φαινόμενα, αξιολόγηση των επιπτώσεων της τεχνητής νοημοσύνης και θα έλεγα και ένα παρατηρητήριο για το τι γίνεται στην Ευρώπη. Προτείνουμε να υιοθετήσουμε την ημερομηνία του ILO. Δηλαδή μια ημερομηνία για όλους τους εργαζόμενους. Βέβαια η προστασία των εργαζομένων είναι για μένα έχει μεγαλύτερη αξία από τις ημέρες μνήμης, αλλά ας προχωρήσουμε σε κάτι κοινό, αυτό που ζητούν οι εργαζόμενοι και ο ILO.